εγώ που να σκάσει. Τούτη εδώ, μου πηδάει ώρες στο μυαλό τώρα να γυρίσουμε από εκεί που ήρθαμε. Μου λες σε παρακαλώ, γιατί περιπλανιόμαστε πάνω κάτω, πέρα εδώ, δόθε κι ήρθε, κι όλο στο ίδιο σημείο είμαστε. Να δεις που έχουμε χαθεί και δεν το ξέρουμε. Τι έπαθα! Να εμπιστευτώ εγώ, ο εξυπνότερος, ο καλύτερότερος, μια κουρούνα να μου δείξει το δρόμο. Έχω κάνει τον γύρο του κόσμου με τα πόδια εγώ. Γιατί εγώ, στο κάτω-κάτω μου και πιο έξυπνος από σένα, εμπιστεύτηκα τούτη εδώ, την κάρδια. Είσαι εσύ πιο έξυπνος από εμένα. Και πού το στηρίζεις αυτό, σε παρακαλώ? Τα έχεις δει τα μούτρα στον καθρέφτη? Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι αν ξέρεις πού στην ευχή βρισκόμαστε. Ιδέα δεν είναι. Θα μπορούσες τουλάχιστον να βρεις κατά πού πέφτει η πατρίδα. Μπα, η Νικολούλη δεν το βρίσκει. Τι πάθαμε. Και πεινάω κιόλας. Δεν θα το πιάσω στα χέρια μου. Γι' αυτό το μπουλολόγο, το Φιλοκράτη, που μας έπαιξε αυτό το άσχημο παιχνίδι. Πάρτε αυτά, τα πουλιά έλεγε. Θα σας πάνε κατευθείαν, το τσιρέα, το απετινό. Ισοβολούς μου πήρε γι' αυτό το ίδιο το πουλί και δεν ξέρει τίποτα άλλο εκτός από το να μου ζητάει φαγητό και να με τυραννάει όταν τρώω και δεν του δίνω. Κι άλλους 3 πήρε από μένα. Και τώρα... Τι με κοιτάς έτσι μωρέ βρωμοπούλη. Να μας δείξεις τον δρόμο το σωστό. Γιατί εδώ που πιάσαμε με τις έξυπνες οδηγίες σου δεν υπάρχει κανένας δρόμος. Εσύ ευελπίδη. Σαν να έχει δίκιο ρε. Όχι δρόμος. Ούτε μονοπάτι δεν βλέπω πουθενά. Κοιτάνε έτσι. Κρατάν κρυμμένα, μυστικά και το κουμέντσα. Μα καλά, πρέπει να ερχόμαστε. Δεν σου έλεγε τίποτα. Συνέχεια μου μιλούσε. Για τον δρόμο. Όχι, για το φαΐ. Και όταν δεν της έδινα, μετά έραζε τα κομματιές. Δεν είναι λοιπόν φοβερό αυτό που μας συμβαίνει? Να θέλουμε να φτάσουμε στα πουλιά, να έχουμε προετοιμαστεί γι' αυτό και να μην ξέρουμε προς τα πού να πάμε. Γιατί εμείς που λέτε, αγαπητοί μου θεατές, το πάθαμε ανάποδα από αυτόν, που λαθρέα ή όχι, δεν έχει σημασία αυτή την ώρα. Αφού βασανιστεί και ταλαιπωρηθεί, θα κάνει τα πάντα, μα τα πάντα, για να πολιτογραφηθεί πολίτης αυτής της χώρας. Εμείς που τιμηθήκαμε να είμαστε πολίτες αυτής της ίδιας χώρας. Εμείς που στην εκπαίδευσή της μετήχαμε, χωρίς να μας διώχνει κανείς. Μάλιστα, χωρίς να μας διώχνει κανείς. Φεύγουμε όπως από αυτό. Γι' αυτό, όχι επειδή τη μισώ. Ούτε επειδή δεν είναι μεγάλη και ευτυχισμένη από τη φύση και τη θέση. Αλλά ούτε και επειδή δεν είναι τα ταμεία της ανοιχτά σε όλο τον κόσμο να πληρώνει φόρους. Καλά, όσο γι' αυτό, μην το συζητάμε καθόλου. Ορθάνυχτα. Να, κάτι ταμεία. Όσο και να βάλεις μέσα δεν γεμίζουν ποτέ. Τα τσιτσίκια, αγαπητοί μου φίλοι, λαλούν 1 με 2 μήνες το χρόνο. Λοιπόν, οι πολίτες της χώρας μας δεν σταματούν να πηγαίνουν να έρχονται στις τράπεζες, στις εφορίες και γενικώς όπου αλλού εισπράττονται χρήμα. Για τους λόγους αυτούς λοιπόν εμείς πήραμε τα πράγματά μας, φορτωθήκαμε και ένα μπόκο με τα υπάρχοντά μας και ψάχνουμε μια πολιτεία να πάμε και να κυροβολήσουμε την υπόλοιπη ζωή. Η πλώρη που λέτε, που βάλαμε εμείς οι δύο οι ομορφάντρες, είναι για τον τυρέα το τσαλαπετινό. Επειδή πρέπει να μάθουμε οπωσδήποτε αν αυτός που τώρα ελεύθερος πετάει εκεί πέρα είδε μια όμορφη... Καλησπέρα. Δεν παιδί. Δεν παιδί. Μωρέ τίνια! Εδώ και ώρα, όλο πάνω κοιτά. Και όλο κάτι λέει. Έχεις δίκιο. Δίκιο να όλο πάνω κοιτάει, σαν να προσπαθεί να μου δείξει κάτι. Αλλά δεν πετάνε πουλιά στον ουρανό. Μα είναι δυνατόν να μην υπάρχουν καθόλου πουλιά σε αυτό το μέρος? Πιστεύω αυτό θα το μάθουμε
Αν κάνουμε κάποιο θόρυβο. Ωραία. Τύπα στο βράχο με το πόδι σου. Και εσύ με τα κεφάλι σου να γίνει πλάση στο θόρυβο. Έλα. Τίποτα. Τίποτα. Αποκρύεται. Κάποτε γίνανε τα βρωμοπούλια. Μουρέ, παιδί, εσύ. Πας καλά ρε. Τι, Παιδί λες τον Τσαλαπετινό. τι πρέπει να πω. Δεν θα έπρεπε να φωνάζεις Τσαλαπετινέ! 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 Πες γιατί, θα ρίξω μια κοντρόνα που θα σε βρει στην κεφάλα. Τι είναι αυτή! Τους φωνάζετε να φέρει. Απόλλωνα, εσύ που διώχνεις τους κινδύνους. Ποιος είναι αυτός? Τι περίεργο στόμα που έχει. Λες να είναι ο κακός ο λύκος. Όχι κακό που με βρήκε. Αυτός είναι σίγουρα κυνηγός πουλιός. Όχι, όχι, καλή μου πουλοκυρία. Να φύγεις από τα κυνηγιά, να πας αλλού. Καλέ, όχι. Ποιοι κυνηγοί? Εμείς οι δύο. Τι δύο, αφού ένας. Ένας είμαι. Πιστέτε ρε. Πιστέτε ρε. Πιστετερούλη. Πήγες ρε χέστη. Τέλος πάντων. Κάποτε γύρω θα είναι. Μάλλον πήγε προς νερού του. Εμείς που λέμε. Δεν είμαστε άνθρωποι. Και τι είσαι εσύ? Εγώ είμαι ένα φοβισμένο πουλί της Αφρικής. Δεν μου λέει τίποτα αυτός. Συνεχίζει να μοιάζει με άνθρωπο. Α, ρώτα τα πόδια μου να σου πούνε. Και αυτός ο Ρούλης που φώναζες πριν τι είναι? Κι εγώ πουλί. Τι πουλί? Χεστιανός. Δεν ξέρω κανένα που είναι αυτό. Να, φασιανός είμαι. Εσμένος από το φόβο του. Και εσύ έχεις καλή μου πουλοκυρία. Τι ακριβώς? Εγώ είμαι σκλαβοπούλη. Σκλαβοπούλη. Δεν ξέρω κανένα πουλί με αυτό το όνομα. Τι δηλαδή? Συνήκησε κάποιο άλλο παιδί μου και σε έκανε σκλάβο? Όχι βέβαια. Αλλά όταν ήμουν άνθρωπος ακόμα, ο αφέντης μου έγινε πουλί. Σπουδαίο πουλί. Και ευχήθηκε να γίνω κι εγώ πουλί. Για να τον ακολουθώ και να τον υπηρετώ. Και τι πουλί είναι αυτό που χρειάζεται κάποιον για να την υπηρετεί? Αυτό νομίζω συμβαίνει. Επειδή ήταν κάποτε άνθρωπο και δεν μπορεί να κόψει κάποιος από τις ανθρώπινες συνήθειές του. Άλλοτε, ωραίγεται λίγο. Παίρνω κι εγώ ένα πιάτο και τρέχω στις προσφέρειες του νοσοκομείου και του φέρνω. Άλλοτε, ωραίγεται φωσολάδο. Παίρνω κι εγώ χύτρα και Καλά, καλά, κατάλαβα. Δεν είσαι σκλαβοπούλη εσύ. Μάλλον τρεχοπούλη θα σε έλεγα. Και τέλος πάντων. Ποιο είναι αυτό το σπουδαίο πουλί που είναι αφέντης σου? Μα ο Τσαλαπετινός βεβαίως. Είπες ο Τσαλαπετινός. Βεβαίως. Βεβαίως. Μα αυτόν ακριβώς που ψάχνουμε. Πήγαινα μέσα να το φωνάξεις. Φοβάμαι πως αυτό δεν Και γίνεται. γιατί δεν γίνεται παρακαλώ? Γιατί τον έβαλε για ύπνο πριν από λίγο. Έφαγε ένα κουβά μούρα και ένας μήνας ακρίδο. Τόσο που βόγγαγε στο στόμα. Δεν με ενδιαφέρει τι έφαγε και αβόγαγε. Σου είπα να πας να το φωνάξεις. Αμέσως! Δεν πάω! Πήγαινε ρε είπα. Γιατί θα θυμηθώ πως είμαι άνθρωπος και να σε κουμπουνίσω. Είπα δεν πάω! Πάμε! Καλά, πάω! Μη ρίχνεις, αλλά να ξέρεις ότι θα με βρεις άσχημα. Πάμε! Να φύγεις ρε. Να εξαφανιστείς. Έφτανες από το φόβο. Τι έγινε δελφινάκι? Τι έγινε? Τα έκανες απάνω σου. Και τη σαν κάτι να βρωμάει. Τι λες ρε πιστέτε? Το αγρικάριο μου εξαφανίστηκε. Φοβισμένη από αυτό το αγριόπουλο. Βρε δηλότατε! Άφησες το πουλί σου να σου φύγει ρε. Δεν τρέπεις να το λες. Φτώσου! Κοίτα εμένα. Τι να κοιτάξω ρε. Εσύ μου κρύφτηκες πίσω από το βράχο και δεν ξεμίτσες καθόλου. Άκου τι λέει ο άθλιος. Άκου βία! Και ρίξ' του κεραυνό. Ωραία. Και τέλος πάντων, πιστεύετε, εμένα η κουράδα μου πάει, φοβισμένη. Εσένα η δικιά σου, που είναι? Σου πέσα από τα χέρια σου καθώς σου έτρεμα.
Η κουρούνα, η κουρούνα πάει. Πέταξε. Α! Δεν την άφησες να φύγει. Δεν έφυγε χωρισμένη. Απλά πάει. Πέταξε. Τι σου λέω. Ρε παιδί μου, είσαι πολύ γενναίος. Τι να σου πω. Ατρόμητος. Περιστεριού. Άνοιξε επιτέλους την πυλωσιά των δέντρων για να βγω. Ηρακλή μου, σώσε μας. Ποιος είναι αυτός. Και τι περίεργο στόμα που έχει. Καλά και τη μόδα. Τρία αλοφία στο κεφάλι. Πού είναι εκείνοι που με ζητούν. Δεν με σήκωσαν κανέναν άλλον από το δίκτυο μου. Φιλαράκι, από καυγάκι είσαι ή μήπως ότι σου έριξε κανένα κεραυνό. Μήπως με κορεδεύεις για τα φτερά μου. Σε δώσε και καλά, γιατί μου κι εγώ κάποτε άνθρωπος. Οι ηρωνίες αυτές σε μένα δεν περνάνε. Όχι κύριε Τσαλαπισμένη. Αλλά να. Αλλά να τι. Το ράμπο σας είναι, όσο να πεις, λίγο αστείο. Δεν είναι πιστεύετε. Πιστεύετε ρε. Άλλη κρύφτηκες αρχές. Πιστεύετε ρε. Κύριε Τηρέα, από εδώ πιστεύετε. Φίλος μου. Χαρακτηριστικό του η γενναιότητα. Χαίρομαι πολύ. Ώστε είστε πετούμενο κύριε Τηρέα. Βεβαίως. Ένας σπουδαίος τσαλαπετινός. Γιατί είναι έτσι τα φτερά σου. Έχουν μαδίσει βρε άσχετε, γιατί είναι χειμώνα. Και τα φτερά του. Χειμώνα, μαδά. Εσείς, ποιοι είστε. Εμείς, άνθρωποι. Τέλος πάντων, ας πούμε. Και τι θέλετε. Θέλουμε και οι δύο να σε συναντήσουμε. Για ποιο λόγο παρακαλώ. Γιατί ήσουν και εσύ άνθρωπος, σαν και εμάς, και να πληρώσεις χαράτσια, φόρους, δάνεια και άλλα τέτοια ευχάριστα. Κι όμως παρόλα αυτά, ξέφυγες από όλα αυτά, αφού μεταμορφώθηκες σε πουλί. Και επειδή είσαι ο μόνος που μπορεί και σκέφτεται και σαν άνθρωπος και σαν ελεύθερο πουλί, σίγουρα θα μας καταλάβεις και θα μας βοηθήσεις. Ήρθαμε λοιπόν εδώ, τόσο δρόμο κάναμε! Για να σε ρωτήσουμε, αν τώρα εκεί που εσύ ελεύθερος κοιτάς, είδες μια πόλη όμορφη από μαλλί, σαν φλουκάκι, ώστε να μπορέσουμε να ξαπλώσουμε πάνω της τις κορμάρες. Τέτοιες κορμάρες, θέλετε καμιά πόλη μεγάλη. Όχι, όχι, δεν είναι θέμα μεγέθους. Απλά να είναι μια πόλη πιο φιλική προς τον Χρήστο. Δηλαδή, σε τι πόλη θα ζούσες εσύ εφτάρια. Ποια πολιτεία πιστεύεις ότι θα σου τέριαζε. Να σου πω την αλήθεια μου. Η πόλη που φαντάζομαι σαν την ιδανική για μένα είναι εκείνη που θα μεγαλούσα συνεχώς σε μεγάλα τραπέζια. Ωραίες γυναίκες και όπου δεν θα χρειαζόταν ποτέ να πληρώνω τίποτα. Καλά, καλά. Κατάλαβα. Μέσα στη δυστυχία θες να ζήσεις. Ναι, είμαι ειλικρινής. Και αν μου επιτρέπετε δηλαδή, κύριε Τσαλαπή. Κάπως έτσι φαντάζομαι και εγώ την ιδανική για μένα. Εσύ, Για λέγε. Α, εκεί που θα με συναντάει ο πιστωτής ή ο έφορας και θα μου λέει «Πίσταετε ρε, τι κάνεις κανένα λάθος και μου φέρεις τα χρωστούμενα». Ή να μου λέει ο έφορας «Πίσταετε ρε, δεν χρωστάς τίποτα από φόρους. Τα κάλυψαν τα υπόλοιπα χορόιδα, οι πολίτες τα χρέη σας». Να σου πω ακόμα καλύτερα. Αμέ, να με συναντάει ο φίλος μου στον δρόμο και να μου λέει «Ρε εσύ πίσταετε ρε, ντροπή σου».
συνάντησες τη γυναίκα μου χθες, ρε. Και να μην της δώσεις ένα φυλάκι. Να μην της πεις να βγείτε ένα ραντεβού. Να φλερτάρεις λίγο. Για περνιέσαι για φίλο. Κατάλαβα. Τέτοιο παράπονο θέλω να μου κάνω. Καλά. Και εσύ μες στη δυστυχία θες να ζήσεις, το κατάλαβα. Λοιπόν, θα σας πρότεινα να πάτε να ζήσετε στα Άγρα. Παπα, εκεί είναι όλο βουνοκορφές. Δεν συναντάς ανθρώπους, μόνο τσουπάνιδες. Άσε που και σε λίγο καιρό θα μυρίσουμε τη ρίλα. Τότε να μεταναστεύσετε. Θα πάτε εκτός Ελλάδας. Πάτε στην Αυστραλία. Θα βρείτε και πατριώτες εκεί, μια χαρά. Αυστραλία. Τι λες καλό μου πολύ, μακριά. Πολύ μακριά. Άσε που δεν ξέρουμε και Αυστραλιανά. Πώς συνεννοούμαστε. Τότε στο Κάιρο, στην Αίγυπτο. Ωραίες σκηνές. Βεδούινες, έρημος, ελευθερία. Όχι. Φασαρίες. Όλα φασαρίες έχουν εκεί. Άλλο. Βέβαιζα. Ωραία. Πάνω στη θάλασσα. Θα κάνουμε και πάνω. Μελαγχολική. Πολύ μελαγχολική πόλη. Άσε που θα αυτοκτονήσει και κανένας επιητής εκεί πέρα καμιά μέρα. Να σε ρωτήσω, Τυρέα. Έλα. Η ζωή εδώ με τα πουλιά. Πώς είναι. Πολύ ωραία, αν τη συνηθίσουμε. Πρώτα όμως, πρέπει να μάθεις να ζεις χωρίς πορτοφόλι. Περιττό αντικείμενο στον πρώτο του μιλιό. Χωρίς πορτοφόλι. Μα έτσι βγάζεις από τη ζωή σου τη μεγαλύτερη νόθευση της ευτυχίας. Σωστά. Πετάμε όπου θέλουμε. Ελεύθεροι και ωραίοι. Βρίσκουμε στα περιβόλια και τρώμε φρέσκα φρούτα, πρόστιμους σπόρους, τουρικάνια. Και φυσικά δεν χρειάζεται να πληρώσουμε για τίποτα άλλο. Σαν νιώπατε δηλαδή. Μες στα μέλια. Ακούστε με προσωπικά. Κάνω μία σκέψη. Γιατί Μην με διακόπτεις με κουταμάρες. Λέω λοιπόν πως κάνω μία σκέψη. Το γένος των πουλιών θα μπορούσε να έχει μεγάλη δύναμη αν με ακούσετε. Αν τον ακούσετε. και σε τι να σε ακούσουν. Σε τι να με ακούσει. Αχ, φτωχό μου πουλί. Πρώτα και καταρχήν, μην πετάτε με το στόμα ανοιχτό έτσι. Σε βλέπουν οι άνθρωποι και σας κορυδεύουν. Και ξέρεις πως λένε κάποιον όταν θέλουν να το χαρακτηρίζουν χαζό. Όρνιος! Ακριβώς! Και ξέρεις γιατί. Διότι κύριε, σας θεωρούν χαζά. Για πρόσεχε τι λες. Μη μας ειρωνεύεσαι. Τι λες να κάνουμε. Χτίστε μια πόλη. Θες να κάνουμε. Να χτίσετε μια πόλη. Ακριβώς. Να χτίσουμε μια πόλη. Ακριβώς. Ακριβώς αυτό είπε. Χτίστε μία πόλη. Ρε συνέρθετε καλοί μου άνθρωποι. Εμείς είμαστε πουλιά. Χτίζουμε φωλιές. Δεν χτίζουμε πόλεις. Τι είδους πόλη θα μπορούσαν να χτίσουν τα πουλιά. Αχ, είσαι στα αλήθεια απολύτως. Κοίτα κάτω. Να μην κάνεις και μια τρύπα στο μάτι. Κοιτάω. Τώρα κοίτα πάνω. Ορίστε. Κοιτάω. Τώρα γύρνα το κεφάλι, κοιτάς και τα κάτω και τα. Ωραία για το φουντίνι, με φέρες. Να, έτσι, κατάλαβες. Ναι. Και τι θα κερδίσω άμα τραβολεμιάσω έτσι. Είδες κάτι. Τον ουρανό και τα σύννεφα. Άσε με τώρα. Αυτός λοιπόν δεν είναι ο τόπος που ανήκει στα πουλιά.
Τόπος. Τι τόπος. Δεν είναι τόπος. Τόπος είναι η γη, το χώμα. Εδώ είναι ουρανό. Αέρας. Δεν είναι τόπος. Είναι! Είναι ένας πόλος. Όπως ο βόρειος και ο νότιος πόλος. Ένα τέλος. Μία άκρη. Ανάμεσα στη γη και στον ουρανό. Και αφού εσείς τα πουλιά κατοικείτε εκεί, είναι ο δικός σας πόλος. Και αν τον περιφράξετε μία φορά, τότε από πόλος θα γίνει πόλος. Και τότε λέω, θα εξουσιάζετε τους ανθρώπους σαν να είναι ταπεινές και σιχαμερές ακρίτες. Αλλά και τους θεούς θα τάραξετε στην πείνα. Μα πώς θα γίνει όλα αυτά. Πρόσεξέ με προσεκτικά. Προσέχω. Θες να πας στην Πάτα. Κάνεις τη γέφυρα, απλώνει τη χερούκλα με την ανοιχτή παλάμη ο υπάλληλος και του ακουμπάς 13 ευρουλάκια. Έλα, περιμένει τώρα. Ναι, σωστά. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Τι σχέση. Αφού φτιάξουμε την καινούργια μας πόλη, θα βάλουμε σύνορα. Θέλει τώρα ο άλλος να στείλει μια θυσία στους θεούς. Όπα! Κύριε, Διώδια. Θέλει τώρα ο Δίας να κατέβει στην γη να μου ταρέψει. Πού πας, κύριε, Διώδια. Πω! Τι είπε ρε φίλος. Καλά, δεν έχω ξανακούσει πιο έξυπνο σχέδιο. Έγινε. Θα το κάνω. Θα χτίσουμε την πόλη μαζί. Περίμενε πρώτα. Να βγάλουμε και μια αναγκαστική. Αλλά ντε. Αρκεί βέβαια. Να συμφωνούν και τα άλλα φύλλα. Ποιος όμως θα τους περιγράψει το σχέδιο. Εσύ βέβαια. Πιο εύκολα θα το ακούσουν από κάποιον ξένο. Ναι. Και πώς θα τους μιλήσω. Εύκολα. Τόσο καιρό που μένω μαζί τους, για να συνεννοούμε κι εγώ πιο εύκολα, τους έχω διδάξει τη γλώσσα των ανθρώπων. Και είναι εύκολο να τα μαζέψεις. Ναι. Θα πάω σπίτι. Θα ξυπνήσω την κυρία μου την Ερτώνα και τα πουλιά. Μόλις μας ακούσουν να τα φωνάζουμε, θα μαζευτούν τρέχοντα. Λοιπόν, μη στέκεσαι καθόλου. Πήγαινε αμέσως